Καλησπέρα σύντροφοι, τι κάνετε, πώς είστε? Είναι 12 το βράδυ και σήμερα θα κάνω ένα βίντεο. Θα ξεκινήσω βασικά ένα βίντεο γιατί είχα μια ωραία ιδέα για βίντεο. Έβλεπα το βίντεο στο κανάλι Food Theory στο οποίο μαγείρευαν συνταγές των παππούδων τους. Είναι ένα πολύ συγκινητικό και ωραίο βίντεο. Σε κάποια φάση αναφέρουν στο βίντεο αυτό. We can assume that they were passed down through word of mouth, but as far as written recipes go, we're gonna have to fast forward just a wee bit, a couple 100,000 years or so, to when the concept of reading and writing was invented. The oldest written recipes known to us date back to 1730 BC and include ingredients for about 25 stews and broths, as well as some basic cooking instructions. There's even suggestions in there for presentation. Και μου ήρθε η ιδέα, κάπου υπάρχουν κατεγραμμένες οι πιο παλιές συνταγές στην ιστορία. Θέλω να τις μαγειρέψω, θέλω να δοκιμάσω, να δω πώς θα πάει. Αυτό θα το αναλάβω εγώ. Έκανα ένα μεγάλο stream που άναρχα βρήκα δύο συνταγές και εν τέλει θα μαγειρέψω αυτές. Βέβαια, ο τρόπος που τις παρουσίασα δεν ήταν πολύ κατανοητός, γι' αυτό για να τα καταλάβουμε όλοι για ποιο πράγμα μιλάω, θα τις αναφέρω εδώ πέρα απλά και κατανοητά. Η πρώτη συνταγή προέρχεται από τη Μεσοποταμία και είναι αρνή στη Φάδο και είναι όντως από τις πρώτες συνταγές που έχουν καταγραφεί ever στην ιστορία και από αυτές που ανέφερε ο Mátpat στο βίντεο. Η συνταγή πάει ως εξής. Χρησιμοποιείς αρνί, ετοιμάζεις νερό, προσθέτεις λάδι, προσθέτεις αλάτι, κρυθάρι, κρεμμύδι, εσκαλόνιο. Το εσκαλόνιο είναι τύπος κρεμμυδιού, πράσο και σκόρδο. Η δεύτερη συνταγή που επέλεξα δεν ήταν από τη λίστα με συνταγές που ήταν οι πιο παλιές συνταγές, αλλά σκέφτηκα να πάρω μια αρχαιοελληνική συνταγή. Ο λόγος που το έκανα αυτό ήταν επειδή πιστεύω θα ήταν πιο ενδιαφέρον και επίσης επειδή αυτή η συνταγή που βρήκα έχει επίσης αρνί και θα είναι βοηθητικό για μένα γιατί όπως είδατε και η πρώτη συνταγή έχει αρνί. Η δεύτερη συνταγή γράφει: μαρινάρω το αρνί με γάλα, μέλι, πιπέρι, αλάτι και λίγη ασαφέτιδα. Η ασαφέτιδα είναι ένα ειδικό μπαχαρικό. Για τη σάλτσα προσθέτω λάδι, μέλι, χουρμάδες και κρασί. Χωρίς να καθυστερώ, πάμε να μαγειρέψουμε. Καλησπέρα, τι κάνετε, πώς είστε? Και σήμερα μαγειρεύουμε. Δεν μαγειρεύουμε όμως ό,τι και ό,τι, θα μαγειρέψουμε τις πιο παλιές συνταγές στην ιστορία. Στη δεξιά γωνία, σαν είμαστε σε πυγμαχία, έχουμε από τη Μεσοποταμία το αρνί στη Φάδο. Συνταγή γράφει: φτιάχνουμε κρέας, ετοιμάζουμε νερό που το έχω μέσα να ετοιμάζεται, προσθέτουμε λίπος που είναι μέσα επίσης είναι λάδι, μετά προσθέτουμε αλάτι, κρυθάρι, κρεμμύδι, σαλότ. Το εσκαλόνιο, δυστυχώς δεν το βρήκα. Ο Βασιλόπουλος μου είχε υποσχεθεί ότι έχει, παρόλα αυτά δεν βρήκα. Τι να κάνουμε, έχουμε έτσι και ως κρεμμύδι και το σκαλόνιο είναι είδος κρεμμυδιού, οπότε θα ζήσουμε με αυτό το πόνο. Πράσο που έχω εδώ και σκόρδο που επίσης έχω. Στην μπλε γωνία έρχεται από την αρχαία Ελλάδα και είναι επίσης αρνί. Το αρνί το μαρινάρουμε με γάλα, με μέλι, με πιπέρι, με αλάτι και με λίγη ασαφετίδα. Ξύμισα πολύ νωρίς για να πάω να το πάρω αυτό. Μου το έδωσαν σε κλειστό σακουλάκι. Δεν ξέρω γιατί. Μυρίζει έως από εδώ. Σύμφωνα με το site που είδα από το μαγαζί που το πήρα, έχει γεύση ουμάμι. Πρώτη φορά το ακούω. Ρώτησα τον πατέρα μου για την ασαφετίδα, ο οποίος δεν είναι μάγειρας, αλλά έχει μαγειρέψει σχετικά πολύ στη ζωή του και δεν είχε ιδέα τι ήταν αυτό και έλεγε ότι ήταν κάτι ξεπερασμένο, αλλά το βρήκαμε. Ασαφετίδα. Τώρα αυτό το φαγητό έχει και σως, στην οποία βάζεις λάδι, fish sauce που το βγάλαμε, δεν υπάρχει περίπτωση να το βρω αυτό, και άλλο μέλι και επίσης βάζεις και χουρμάδες. Που αυτό θα έχει πλάκα. Χουρμάδες τους είπαμε και κρασί. Δεν ξέρω, μου φαίνεται κρασί. Αυτό το βράσουμε και αυτό το κάνουμε στο φούρνο. Ανυπομονώ πολύ. Πάμε να δούμε τι θα γίνει. Το νερό ετοιμάζεται, λογικά το ακούτε στο background. Εμείς θα ετοιμάσουμε το αρνί μέχρι τότε. Το μαρινάρεις με γάλα. Αυτό είναι πολύ περίεργο. Όταν τρως αρνί γάλακτος, τώρα ξέρεις τι τρως. Μέλι. Είναι ζάχαρη και μέλι τα αρνιά του Βαγγέλη. Δεν βάλω πολύ γιατί δεν μου αρέσει και το μέλι. Πιπέρι. By the way, κάτι που δεν είπα είναι ότι είμαι picky eater. Δηλαδή δεν τρώω τίποτα. Και σκόπευα να το κάνω το βίντεο με έναν ακόμα άνθρωπο ο οποίος δεν είναι picky eater. Δυστυχώς η συνάδελφος δεν μπόρεσε. Αλάτι. Μέσα σου μία στιγμή ζούσα. Τίποτα άλλο δεν θα. Γιατί μου έχει κολλήσει το τραγούδι. Και λίγη ασαφέτιδα. Έχει τόσο περίεργο χρώμα, αρέσει. Καθημερινά μπαχαρικά δεν τα βλέπεις με τόσο περίεργο χρώμα. Τι κάνω, μαλάκας? Δεν μπορώ να το κάνω το άλλο στο φούρνο. Αφού φούρνο. Παιδιά, γράψτε λάθος, μπερδεύτηκα. Αυτό θα γίνει στο τηγάνι, δεν θα γίνει στο φούρνο. Δεν ξέρω γιατί σκέφτηκα φούρνο. Πρέπει να περιμένουμε λίγο ακόμα για να ζεσταθούν τα σκεύη. Εμείς στο ενδιάμεσο θα κάνουμε τη σως. Για τη σως θέλουμε λάδι, μέλι, κακή προσγείωση. Τώρα θέλει 8 χουρμάδες. Η σάλτσα θα είναι απλά απέσια. 8 χουρμάδες. Αυτό θα πάει κατευθείαν σκουπίδια. Αυτό θα φάω λίγο και αυτό παίζει να μ' αρέσει. Δεν θα έχω συνοδευτικό γι' αυτό. Οι χουρμάδες μοιάζουν με κατσαρίδες, μπες. 1, 2. Λένε να τους λιώσουμε, θα κάνω μια απόπειρα να λιώσω τις κατσαρίδες.
Πώς γιώνεις το χρώμα. Τι σάλτσα είναι αυτή. Λέει και κρασί επίσης. Μην ξεχάσουμε το κρασί. Αχ, είναι ερυθροσύνος και δεν είναι ωραίος. Παιδιά, όχι. Αυτό απέτυχε. Αυτό παίρνει πούλο. Οπότε δεν θα κάνουμε τη σάλτσα. Αυτό είναι ένα timelapse και αυτό είμαι εγώ να μαγειρεύω και να ρίχνω φαγητά στη φωτιά. Δεν έχω γράψει εμένα να μαγειρεύω γιατί είχα ανοιχτό τον απορροφητήρα και δεν θα ακουγόταν τίποτα. Οπότε το άφησα όπως έχει. Κοιτάξτε τι ωραία που μαγειρεύω. Δεν έχω κάτι άλλο να προσθέσω πέρα το ότι έριχνα πράγματα στη φωτιά και τα αναποδογύριζα. Το μόνο που έχω να προσθέσω είναι πως όλο αυτό μύριζε πάρα πολύ ωραία και είμαι εγώ σε 3, 2, 1. Πάω να το πω στο μόνο μικρόφωνο που χωραφεί αυτή τη στιγμή. Στη κουζίνα μυρίζει απίστευτα, παιδιά. Παιδιά, μακάρι να μπορούσα να σας εξηγήσω πόσο όμορφα μυρίζει. Είναι η πιο όμορφη οσμή που έχω μυρίσει σε κουζίνα. Είναι απίστευτο, ειλικρινά. Αυτό σημαίνει εγώ να λέω πόσο ωραία ήταν η μυρωδιά στο μικρόφωνο που ακόμα χωραφούσε στο τραπέζι ενώ εγώ μαγείρευα στην κουζίνα. Δεν έχω κάτι άλλο να πω, το φαγητό είναι έτοιμο, πάμε στις δοκιμές. Νομίζω κατάλαβα γιατί λέμε τους αρχαίους. Γιατί έχουν πεθάνει. Η συνταγή πρώτη είχε ένα θέμα που το συνειδητοποίησα όσο μαγείρευα. Ο χρόνος που χρειάζεται να βράσεις ένα αρνί έχει τεράστια διαφορά με το χρόνο που χρειάζεται να βράσεις το κρυθάρι. Έβγαλα όλα τα άλλα, κρυθάρια, κρεμμύδια, όλα τα άλλα και έχω ξαναβάλει το αρνί να βράζει μόνο του. Στο ενδιάμεσο, όπως είδατε, το άλλο αρνί, το αρχαιοελληνικό αρνί, είναι έτοιμο που θα το δοκιμάσουμε και ειλικρινά μυρίζει τέλεια. Μέσα είναι πολύ καλά το χρώμα του. Είμαι μεγάλος αρνητής του medium rare, εγώ και όλοι οι Έλληνες του κόσμου. Το μέλι κάνει μπαμ, το καταλαβαίνεις με τη μία. Είναι ωραίο. Δεν νομίζω να ξαναέβαζα μέλι στο κρέας μου. Αλλά είναι ωραία. Είναι ένα τίμιο αρνί. Δεν καταλαβαίνω καθόλου την ασαφετίδα. Δεν ξέρω τι είναι. Δεν έχω βάλει ένα σωρό πράγματα που γενικά δεν βάζω στο κρέας μου. Οπότε αυτό ακούστηκε περίεργο. Έχω βάλει ένα σωρό πράγματα που δεν βάζω το αρνί μου. Οπότε ίσως γι' αυτό να μην καταλαβαίνω τι είναι τι. Είναι ωραίο. Εντάξει, δεν είναι το καλύτερο αρνί που έχω φάει στη ζωή μου. Αλλά είναι πολύ καλό. Δυστυχώς δεν έχουμε τη σως. Ευτυχώς για μένα γιατί δεν υπήρχε περίπτωση να την έτρωγα. Γενικά ψάξτε συνταγές με μέλι στο αρνί. Νομίζω του πάει. Οι αρχαίοι Έλληνες ήξεραν. Να δούμε σε λίγο οι Μεσοποτάμοι τι ήξεραν. Πόσο θα βάζα. Νιώθω ότι θα του βάλω ένα 7 στα 10. 7 στα 10 για τις βαθμολογίες μου στα φαγητά. Που σε λίγο, σε ένα μελλοντικό βίντεο θα το ακούσετε πολλές παραπάνω φορές. 7 στα 10 στα φαγητά σε μένα σημαίνει ότι μου άρεσε και θα το ξανά έτρωγα, αλλά θα το έτρωγα μόνο αν μου το έδιναν. Δεν θα καθόμουν να το κυνηγήσω μόνος μου, να το παραγγείλω ή να το φτιάξω. Έρχεται σε μερικούς μήνες ένα βίντεο με πολύ φαγητό που είμαι σίγουρος ότι θα σας αρέσει. Το σκέφτηκα λίγο. Προτού πάτε να με κράξετε. Και εγώ πήγα να με κράξω, αλήθεια είναι. Δεν σκέφτηκα το χρόνο που χρειάζεται το κρυθάρι και το χρόνο που χρειάζεται το αρνί για να ψηθεί. Εμένα που με βλέπετε, εγώ ακολούθησα τη συνταγή κατά γράμμα. Τι έλεγε η συνταγή? Νερό, κρέας, ρύζι, μπλα μπλα μπλα. Οι αρχαίοι Μεσοποτάμοι, οι Πέρσες τι ήτανε? Αμφιβάλλω άμα είχαν χύτρες, άμα είχαν γκουρμέ πράγματα, medium rare, αμφιβάλλω άμα είχαν σιρωτήρια. Οπότε πιστεύω τα πήγα καλά. Άλλωστε δεν πιστεύω πως οι αρχαίοι Μεσοποτάμοι ή οποιοδήποτε αρχαίος έτρωγε καλό φαγητό. Οπότε μυρίζει χάλια. Μυρίζει χάλια, νομίζω απλά επειδή δεν έχω συνηθίσει, δεν νομίζω να είναι τόσο άσχημο. Κυριολεκτικά, όπως είπα, είμαι picky eater. Θα δοκιμάσω λίγο. Γενικά έχω θέμα τα φαγητά. Μου έρχεται πάρα πολύ εύκολα εμετός σε κάτι που δεν μ' αρέσει. Είμαι πολλά πράγματα, αλλά όταν έχει να κάνει με το φαγητό είμαι μωρό. Απλά είμαι μωρό. Δεν υπάρχει καλύτερο τρόπο να το περιγράψει. Θα φάω λίγο κρέας. Είναι ομό. Παιδιά. Έλα. Α, όχι! Ήταν ανοιχτό. Κάτι μου λέει πως θα μείνει αυτό εδώ για πάντα. Anyways, ήταν ομό. Αλλά νιώθω δεν ήταν τόσο κακό άμα έχει ψηθεί καλά. Δεν ένιωσα ότι είχε κακή γεύση. Απλά ένιωσα ότι είναι άψητο. Που όντως είναι. Και δεν έχω άλλους σπόρους, άλλο χρόνο να το ψήσω κι άλλο. Έχω κι άλλα πράγματα να κάνω. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Κάντε like, follow, share. Αντίο.